Γεια σας παιδιά, λοιπόν, σήμερα είχα πολύ καιρό να κάνω gaming βίντεο. Σήμερα, όπως σας είχα πει πριν από 2 μήνες, στο προηγούμενο βίντεο μου gaming με το Roblox, σας είχα πει πως θα παίξω Murder Mystery, λοιπόν, αυτό κάνω τώρα και μόλις με σκότωσαν. Αλλά μόλις νικήσαμε. Πόσο ωραία. Όσοι θέλετε να με κάνετε φίλοι, με λένε Λεμόνικα το Παύλο 079. Ναι, πάμε να διαλέξουμε τώρα τι παιχνίδι να παίξουμε. Λοιπόν, εδώ πέρα μας βγάζει 3 παιχνίδια. Αυτό, λοιπόν, το Meal Base, υπάρχει το Office 3 και το Research. Αυτό το πράγμα τέλος πάντων, δεν το ξέρω, δεν το έχω παίξει. Και λοιπόν παιδιά, είναι Murderer, υπάρχει ένα Sheriff και Innocent. Innocent σημαίνει πως απλά περπατάς, κρύβεσαι και αυτά. Murderer σημαίνει πως πρέπει να σκοτώσεις ειδικά τον Sheriff και τους Innocent. Το Sheriff είναι πως πρέπει να σκοτώσεις τον Murderer. Λοιπόν, μακάρι να είμαι Murderer, μου αρέσει πάρα πολύ. Όχι Innocent πάλι, Inno. Λοιπόν, αν μαζέψεις 40 coins, η τσάντα σου με τα coins θα έχει γεμίσει. Και παιδιά, αυτό θέλω πάρα πολύ να γίνει, επειδή υπάρχει ένα shop που μπορείς να αγοράσεις πολλά πράγματα. Και παιδιά, νομίζω είδα τον Murderer, αλλά δεν με σκότωσε. Μου πετάει όπλα τώρα, oh my god. Έλεος, μόνο αυτό έχω να πω. Λοιπόν, τώρα θα δούμε τους άλλους λίγο τι κάνουν. Αυτά τέλος πάντων, ναι. Τι φάση, δεν ξέρω. Παιδιά, δείτε εδώ πέρα ο Sheriff προσπαθεί να σκοτώσει το Murderer. Και μακάρι να τον σκοτώσει. Επειδή ο Murderer μπορεί... Τώρα πρέπει κάποιος να πάρει το όπλο και να τον σκοτώσει. Πραγματικά πρέπει. Εγώ μια φορά είχα γίνει hero και είχα πάρει το όπλο και τον είχα σκοτώσει. Και άλλες 2 φορές που ήμουν από την αρχή Sheriff και πάλι. Και αυτό. Παιδιά, επίσης μπερδεύτηκα, το παλιό μου account ήταν το Lemoni 079. Τώρα δεν θυμάμαι ποιο είναι αυτό που έχω τώρα. Αν είναι θα σας το πω στο τέλος. Επίσης υπάρχει μια τέλεια κρυψώνα. Λοιπόν, μπορείς να πας εδώ μέσα. Λοιπόν, παιδιά, νικήσαμε. Θέλω πολύ να είμαι Murderer. Θέλω πάρα πολύ να είμαι Murderer. Innocent. Παιδιά, λοιπόν, για όσους φοβούνται, υπάρχει εδώ πέρα μια τέλεια κρυψώνα με ένα παπάκι. Τι ωραία. Λοιπόν, σας προτείνω όχι πάλι. Παιδιά, όλη την ώρα αυτό το παιχνίδι παίζουμε. Δηλαδή, δεν το έχετε βαρεθεί. Αυτό. Δεν το έχετε βαρεθεί. Μόνο αυτό έχω να πω. Και μακάρι να πάρω Victor. Πρέπει να πάρω Victor. Γιατί παιδιά θα χαρώ πάρα πολύ. Λοιπόν, εγώ τώρα μαζεύω κέρματα πιο πολύ. Επειδή θέλω να αγοράσω ένα ωραίο σπαθί. Όταν είμαι Murderer, να έχω αυτό. Και όταν είμαι... Και επίσης θέλω να πάρω και πίσω στη πλάτη. Βλέπετε αυτό το όπλο που έχει. Εγώ θέλω να πάρω ένα Nemo που είναι full cute. Επίσης στο επόμενο βίντεο μπορούμε να παίξουμε και Brookhaven αν θέλετε. Βασικά γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι θέλετε να παίξω και εγώ θα παίξω. Πάντως όχι από Dress to Impress, επειδή δεν ξέρω τίποτα. Μόνο αν θέλετε τόσο πολύ. Αν και παιδιά τα λέει στα αγγλικά και εγώ κάποια δεν καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνω τι λένε, επειδή είναι κάτι περίεργα. Είχα δει και ένα άλλο βίντεο που είχε κάνει ένα κορίτσι που έλεγε κάτι όχι αυτό, κάτι άλλο. Δεν θυμάμαι, δεν ξέρω. Να, coin back full, οπότε η τσάντα που μαζεύουμε τα coins και καλά είναι γεμάτη. Oh my god, νομίζω είδα το Murderer. Όχι. Να, αυτός είναι ο χαζός. Δεν πάλι. Γιατί όλη την ώρα πρέπει να είναι αυτός, δηλαδή ελέος. Δεν μπορώ άλλο. Λοιπόν, παιδιά, θα προσπαθήσω να το κάνω και λίγο αστείο. Μετά στο κάπου κάτω θα το κάνω μοντάζ. Και θα λέω, θα είναι full αστείο. Oh my god. Μπορεί. Δεν ξέρω αν έχω χρόνο. Αν έχω.
Oh my god! Δεν μπορώ να πάρω το όπλο. Παιδιά, δεν μπορώ να πάρω το όπλο. Θα πάρει Victory Murderer. Παιδιά, όχι. Παιδιά, όχι, το όπλο είναι εκεί πάνω. Δεν μπορώ να το πάρω. Παιδιά, έχω μείνει μόνο εγώ. Και αυτή τη στιγμή πες να με κυνηγάει. Όχι, νάτος. Και το μεταξύ, αν πάρω να πάρω το όπλο, αυτός θα είναι από την άλλη μεριά. Θα παίρνει το όπλο και αυτός είναι εκεί, δηλαδή. Παιδιά, όχι, δεν το πιστεύω. Δεν μπορώ. Δεν το πιστεύω. Και παιδιά, νίκησε ο Murderer. Δεν μπορώ να το πιστέψω, ειλικρινά. Γιατί? Παιδιά, τώρα που το ξανασκέφτηκα, το μοντάζ μου παίρνει πάρα πολύ ώρα και μπορεί να μου πάρει και μέχρι αύριο και πραγματικά δεν θέλω. Οπότε ναι, δεν θα κάνω μοντάζ και ούτε έτσι κάτι αστείο. Μπορεί να βάλω απλά ένα φίλτρο λίγο έτσι και να γράφω σε κάποια, όχι σε όλα. Να γράφω ας πούμε, όχι σε όλα, σε κάποια, κάτι αστείο. Λοιπόν, μακάρι. Γιατί έχω το γραμμένο set. Εν τω μεταξύ, όταν κάνω βίντεο εδώ πέρα, είμαι όλη την ώρα Murderer και αυτά, και τώρα που κάνω βίντεο και θέλω να είμαι και Murderer, θέλω να είμαι Murderer, δεν γίνεται, πραγματικά θέλω να είμαι Murderer, δεν αντέχω άλλο. Αλήθεια. Έλος δηλαδή, δεν το πιστεύω αυτό που ζω. Δεν το νιώθω αυτό που ζω. Ειλικρινά. Αυτό το βίντεο μπορεί να είναι και μεγάλο, οπότε σας παρακαλώ, δείτε το, γιατί, ναι. Επίσης, αν θέλετε να κάνω και άλλα βίντεο έτσι gaming και αυτά, πείτε μου το ποιο παιχνίδι θέλετε να παίξω. Ναι, αυτό. Το μεταξύ, γιατί κολλάει τόσο? Λοιπόν, εκεί πέρα στα δεξιά υπάρχει ένα inventory, shop και save αυτό, για να δούμε και καλά. Αυτό το πράγμα τέλος πάντων. Και στο shop, όσα κέρματα έχεις, εγώ έχω 1206. Μπορεί να μην μπορώ να πάρω κάτι, αλλά πρέπει να μαζεύετε όσα όμως. The one with pink hair. Τέλος πάντων, ναι. Για να δούμε, υπάρχει καμία με pink hair, αυτά τα περίεργα που λέει αυτός. Είναι Murderer. Νομίζω, για να το λέει βαρύ. Δεν ξέρω. Λοιπόν, ναι, τέλος πάντων έχουν μείνει αρκετοί. Η Pyrozoc, κάτω παύλα 55. Ναι, αυτή είναι. Ναι, μπράβο μας, νικήσαμε. Μπράβο μας, δηλαδή πραγματικά δεν έχω να πω τίποτα. Είστε ό,τι καλύτερο. Μπράβο στην Bella Spielt 18, παιδιά, γιατί δεν βγάζω τόσο περίεργα ονόματα. Επίσης, σας αγαπώ πολύ. Λοιπόν, παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε το βίντεο μέχρι το τέλος. Και ναι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πατήστε ένα like, ένα εγγραφή και κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα καινούργιο μου βίντεο, ούτε gaming ούτε από το άλλο. Και λοιπόν, παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και ναι, αντίο!